Ζωή σε ένα άχρωμο σοκάκι της φορτέτσας έδωσαν κάτοικοι που αποφάσισαν να γίνουν ζωγράφοι και με μια εικαστική παρέμβαση κατάφεραν να αλλάξουν όψη στη γειτονιά τους. Όπως περιγράφουν, πρόκειται για ένα σοκάκι στο οποίο κάθε απόγευμα οι κάτοικοι συγκεντρώνονται και ευεγγερίζουν. Ήρθε όμως η ιδέα να προσθέσουν τη δική τους εικαστική πινελιά. Καθόμασταν συχνά εδώ πέρα, ευεγγερίζαμε, πίναμε το κρασάκι μας, αναμένουμε την ψυσταριά μας και κάποια στιγμή λέμε δεν δίνουμε και λίγο χρώμα στη γειτονιά, να γίνει λίγο πιο όμορφη. Μας ήρθε η ιδέα να ζωγραφίσουμε τον τοίχο επειδή ήταν πολύ μουντός. Έτσι λοιπόν, με χρώματα που ο καθένας είχε στο σπίτι του, πινέλα και μπόλικο μεράκι, οι κάτοικοι έγιναν μια γροθιά και άρχισαν να δίνουν ζωή στον μέχρι πρότινος άχρωμο και μουντό τοίχο. Έτσι μαζευτήκαμε εδώ τα παιδιά και οι μεγάλοι από τη γειτονιά και αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι. Ψάξαμε λίγο, βρήκαμε ιδέες. Φέραν όλοι τα χρώματα που είχαν περισσέψει από τα σπίτια τους και πιάσαμε από ένα πινέλο και ζωγραφίζαμε. Αρχίσαμε καταρχάς από το παράθυρο που το βρήκαμε στα σκουπίδια, φτιάξαμε τον πίνακα μέσα και μετά φτιάξαμε τα κλαδιά που πέφτουν απ' έξω. Τα βράδια, τα Σαββατοκύριακα που είχαμε χρόνο, μετά ήρθαν και τα παιδιά, ζωγραφίζαν τα πουλάκια τους με τα μαρκαδωράκια τους. Οι ίδιοι ελπίζουν η πρωτοβουλία τους να παρακινήσει και άλλες γειτονιές να ακολουθήσουν τη δική τους κίνηση, κάνοντας το Ηράκλειο πιο ζωηρό και φωτεινό. Μακάρι να μπορούσαν να το κάνουν όλο και περισσότεροι, γιατί ο κόσμος έχει αποξενωθεί. Έχει χαθεί, έχει σταματήσει να λέει καλημέρα στο γείτονά του. Μακάρι όλοι οι γείτονες να γινόταν μια γροθιά, να γινόταν μια παρέα. Γίναμε μια ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό, δεν το βρίσκεις εύκολα αυτό. Ο καθένας με το λιθαράκι του μπορούμε να φτιάξουμε μια όμορφη πόλη. Χρειάζεται πάρα πολύ χρώμα το Ηράκλειο. Χρειάζεται χρώμα, χρειάζεται επαφή, χρειάζεται πράσινο. Χρειάζεται καλημέρες, πολλές καλημέρες. Μάλιστα, η εικαστική παρέμβασή τους δεν σταματάει εδώ, καθώς όπως γνωστοποίησαν, έχουν σειρά και άλλες δράσεις που θα δώσουν ζωή και χρώμα στη φορτέτσα.